κυβέρνηση ούτε ανάσα δεν μπορεί να πάρει, όχι νέα μέτρα. Με αυτή την τρόικα έχω παρατηθεί και τη λογική, οπότε αρνούμε να μπω σε μια λογική επεξεργασία των όσων λένε ή δεν λένε. Αυτή η κυβέρνηση πολιτικά αντέχει, έχει καμία πιθανότητα να πάει τον Οκτώβριο στη Βουλή και να περάσει ένα καινούριο πακέτο πρόσθετων μέτρων λιτότητας, πρόσθετων μέτρων δημοσιονομικής προσαρμογής? Η απάντηση που από ό,τι ακούω παίρνουν οι ξένοι από όλες τις πλευρές είναι όχι. Διότι εδώ και 3 μέρες τουλάχιστον από εδώ λέμε κάθε φορά και φωνάζουμε ότι άπαξ και άλλαξαν τα δεδομένα, άπαξ και απέτυχε το σχέδιο, γιατί απέτυχε, και δεν γίνεται να μην αλλάξουν οι στόχοι και δεν γίνεται να μην αλλάξει πολιτική. Αυτά είναι πράγματα αυτονόητα, τα οποία φαίνεται όμως δεν είναι τόσο αυτονόητα για όλους. Μαθαίνουμε τώρα από κύκλους ότι ο Πρωθυπουργός δυσαρεστήθηκε. Προχθές μάθαμε ότι είναι σε δύσκολη θέση. Πριν από 3 μήνες μάθαμε ότι θύμωσε. Εν πάση περιπτώσει, κάτι να κάνει αντί να διαρρέει τη δυσαρέσκειά του μέσω κύκλου. Μα όμως, κύριε Βενιζέλε μου, η ύφεση δεν είναι φυσικό φαινόμενο, δεν είναι καταιγίδα αερίν. Η πολιτική της κυβέρνησης και της Τρόικας είναι αυτή που έχει φέρει την ύφεση στην Ελλάδα. Δεν την έφερε ο Θεός. Είναι η πολιτική που εφαρμόζει η Τρόικα, καρμπώνουν τώρα αυτό, έτσι, σε όλες τις χώρες στις οποίες παρεμβαίνει. Και το ΦΠΑ που θα αυξηθεί από ποιανού την τσέπη θα πληρώνεται, από τη τσέπη του κ. Τόμψεν ή από τη δική μας την τσέπη? Εντάξει, το αν αντέχει η οικονομία είναι ένα θέμα, το αν αντέχει η κυβέρνηση είναι ένα άλλο θέμα. Αν αντέχει ο Κοσμάκης όμως είναι το πιο σημαντικό θέμα, Γιάννη.